Έρχομαι στο ιατρείο τα τελευταία 3 χρόνια και κάνω λέιζερ αποτρίχωση σώματος. Τα αποτελέσματα είναι εξαιρετικά. Ξεκίνησα από πολύ έντονη τριχοφυΐα ως άνδρας, είχα και μελαχρινό δέρμα και μαύρη τρίχα και έχει σχεδόν μηδενιστεί. Τώρα είμαστε σε φάση της συντήρησης ουσιαστικά. Γνώρισα τη Healthy Derma Clinics από μια δημοσίευση στο διαδίκτυο και μου είχε κάνει καλή εντύπωση και η ποιότητα της διαφήμισης και το γεγονός ότι είναι στην Κηφισιά, καθώς και τα σύγχρονα μηχανήματα. Οπότε έκανα ένα ραντεβού, τους γνώρισα και έμεινα φοβερά ικανοποιημένος και έκτοτε συνέχισα προς τη σταμάτη μου. Όχι μόνο θα την πρότεινα, αλλά την έχω ήδη προτείνει σε πολλές φίλες και πολλούς φίλους που επίσης έρχονται εδώ πέρα. Είναι πολλά πράγματα που έχω ξεχωρίσει. Είναι σίγουρα τα μηχανήματα που είναι τελευταίας τεχνολογίας, που δεν πονάς καθόλου και έχεις πολύ καλά αποτελέσματα, ακόμα κι αν είσαι μαυρισμένος το καλοκαίρι. Μου αρέσει πάρα πολύ το φιλικό περιβάλλον, η πολύ καλή οργάνωση, το application που έχουν για τα ραντεβού και γενικά είναι ένα πολύ καλό επαγγελματικό περιβάλλον.